Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Μετά από ένα μήνα περίπου απουσίας για κάποιους προσωπικούς επαγγελματικούς λόγους, επανερχόμαστε με νέο βίντεο και όπως βλέπετε έχουμε ένα smartwatch. Και αν σας θυμίζει κάτι, σίγουρα όσοι βλέπετε το κανάλι θα θυμάστε ότι τον περασμένο Σεπτέμβρη είχαμε δείξει το KK Tic Tac TAF 5, το TAF 5. Αυτό είναι το TAF 6, είναι όχι ακριβώς το νέο μοντέλο, όπως θα δούμε στην πορεία, ένα λίγο διαφορετικό μοντέλο, περίπου με τις ίδιες δυνατότητες όπως το TAF 5, αλλά λίγο πιο fashionable όπως το λέει και η εταιρεία, ίσως να μην είναι τόσο σκληροπυρηνικό όπως το συγκεκριμένο βλέπετε φοράω εγώ ακόμα, διότι σας είχα πει και εκείνο το review είναι πάρα πολύ καλό, έχει γίνει το καθημερινό μου ρολόι. Εδώ είναι ένα διαφορετικό design με σχεδόν τα πάντα ίδια σαν χαρακτηριστικά. Θα τα δούμε όμως στην πορεία. Αυτή τη φορά θα προσπαθήσω να μην κάνω τόσο εκτενές review. Θα σας βάλω εγώ το link πάνω αν θέλετε να δείτε τις περισσότερες λεπτομέρειες που είχα κάνει τότε αναλυτικά για το TAF 5, γιατί σχεδόν στα περισσότερα πράγματα είναι ακριβώς το ίδιο. Οπότε αν θέλετε πολύ επεξηγηματικά, πολύ αναλυτικά τι περιλαμβάνει το συγκεκριμένο ρολόι, μπορείτε να δείτε εκείνο το βίντεο. Πάμε όμως να κάνουμε unboxing το συγκεκριμένο και να επικεντρωθούμε κυρίως στις διαφορές που έχει με το TAF 5. Βλέπετε εδώ ίδιο κουτάκι, ίδιο design, ωραία συσκευασία, θα έλεγα αρκετά προσεγμένο. Εδώ είναι το ρολόι και ως συνήθως μας βάλανε μέσα και το δώρο που μπορείτε να πάρετε και εσείς. Ποιο είναι το συγκεκριμένο το δώρο? Άλλο λουράκι, βλέπετε είναι λίγο διαφορετικό το design του, εδώ οι τρύπες που έχει στο λουράκι, σε πορτοκαλί χρώμα. Νομίζω μας είχαν στείλει το αντίστοιχο και στο TAF 5 αν θυμάμαι καλά. Πορτοκαλί λοιπόν λουράκι, ίσως πιο καλοκαιρινό αν θέλετε να το συναλλάζετε χειμώνα καλοκαίρι, και ένα set ακουστικών, είναι του τύπου TWS, True Wireless ακουστικά, μοιάζουν λίγο με τα AirPods, στα δίνει μαζί, δεν είναι ένα μικρό δωράκι, έχουν και αυτά τα αξίες γύρω στα 20-30 ευρώ. Γιατί μπορεί το συγκεκριμένο ρολόι, έχει 4 GB μνήμη και μπορεί να αποθηκεύσεις μουσική και να τα ακούς από τα συγκεκριμένα ακουστικά μέσα από το ρολόι χωρίς να χρειάζεσαι κινητό. Άρα για κάποιους που θα πάρουν ένα ρολόι και θέλουν να πάνε για τρέξουν, να πάνε για ποδηλασία κτλ. Και δεν θέλουν να κουβαλάνε το κινητό τους, αλλά θέλουν να έχουν μια παρέα με τη μουσική, είναι μια καλή λύση να βάλουν στο ρολόι τους τα αγαπημένα τους τραγούδια και από τα συγκεκριμένα ακουστικά να μπορούν να τα ακούνε. Λοιπόν, αυτό είναι το ρολόι. Να βγάλουμε εδώ και τη ζελατίνα που έχει για να το δείξουμε σωστά, γιατί όπως έχουμε πει και την προηγούμενη φορά έχει μια πολύ ωραία AMOLED οθόνη. Ελπίζω να έχει και λίγη μπαταρία να μπορούμε να το ανοίξουμε. Και ναι, όπως βλέπετε ανοίγει και εδώ σε αυτό το αρχικό animation που το βλέπεις μέσα, μπορείς να καταλάβεις και την ποιότητα της εικόνας. Εδώ μας λέει να κάνουμε κάποιο πρώτο setup, και αφού σετάραμε το ρολόι να είναι στα αγγλικά, γιατί κατά λάθος όταν το πρωτοάνοιξα πάτησα στα κινέζικα, ευτυχώς έχει ακριβώς τα ίδια μενού με το δικό μου, πήγα βρήκα το αντίστοιχο μενού και βάλαμε τα αγγλικά για να μπορώ να το δουλεύω και εγώ πιο άνετα. Λοιπόν, το βλέπετε, έχω και το φοράω και το παλιό, είναι εμφανές νομίζω η διαφορά στο οπτικό κομμάτι, δηλαδή ενώ είναι το ίδιο μέγεθος η οθόνη στο 1,43 inches και AMOLED φυσικά, έχει ένα λίγο διαφορετικό σχεδιασμό σε αυτό, στην κάσα που λέμε γύρω γύρω. Ενώ λοιπόν το συγκεκριμένο που θεωρείται και πιο rugged, πιο heavy duty ας πούμε, παρόλα αυτά η κάσα του η γύρω γύρω είναι με πολύ υψηλής ποιότητας ανθεκτικό πλαστικό. Το συγκεκριμένο όμως είναι μεταλλική.
η κάσα, αυτό που λέμε γύρω γύρω το περίβλημα. Άρα ναι μεν είναι, βλέπετε και στο πλάι, πρέπει να φαίνεται εδώ, να στο κάνω έτσι, είναι πιο λεπτό από το προηγούμενο, γι' αυτό και λέμε είναι πιο fashionable, δηλαδή θεωρητικά αυτό θα μπορούσε να το φορέσει και μια κοπέλα που είναι λίγο πιο λεπτό το χεράκι κτλ. Φοριέται, είναι πολύ πιο ωραίο αισθητικά, δεν είναι τόσο κουμουτσέ, να πω ότι αν μου επιτρέπεται η έκφραση, και ταυτόχρονα είναι μεταλλικό όλο αυτό το κάσωμα, όπως δεν ξέρω ακριβώς πώς το λένε οι ορολογοποιοί, όλο αυτό το μέρος που είναι αποθηκευμένο όλο το ρολόι, να το πω έτσι απλά. Λοιπόν, κατά τα άλλα είναι ακριβώς το ίδιο, βλέπετε έχει το ίδιο off-screen display που δείχνει την ώρα. Εδώ εγώ το έχω στάρει, μόλις κοινώ το χέρι μου να ενεργοποιείται, εδώ δεν το έχω στάρει, πατάς και ανοίγει το αντίστοιχο watch face όπως το λέμε, που έχει του τύπου των ρολογιών που μπορείτε να βάλετε. Βέβαια με αυτό εδώ το περιστροφικό διακόπτη εδώ πέρα μπορείτε να γυρίσετε και να βάλετε και κάποιο άλλο. Βλέπετε υπάρχουν πάρα πολλά, να το φέρω εδώ καλύτερα να φαίνεται. Υπάρχουν με animation διάφορα, υπάρχουν με κλασικά με δείκτες, εδώ βλέπετε με background τη σελήνη, πολύ πιο ψηφιακά που σου δείχνει και κάποια applications, να έχεις κατευθείαν στην οθόνη αν τυχόν θέλεις να τα χρησιμοποιήσεις. Αυτά τα πιο κλασικά που τα χρησιμοποιώ και εγώ στο δικό μου, πάρα πολλά, είναι εκατοντάδες. Άμα θα δείτε το προηγούμενο το βίντεο που έχω δείξει και μέσα από το application που είναι το ίδιο το Wear Pro, που είναι πάνω από 100 plus όλα τα εναλλακτικά μπορείτε να φορτώσετε και να τα έχετε στο ρολόι σας, σίγουρα θα βρείτε αυτό που σας ταιριάζει. Τώρα επειδή να μην το κάνουμε πολύ μεγάλο το βίντεο, είπαμε την πρώτη βασική διαφορά είναι το design, πιο λεπτό από το προηγούμενο, δεν είναι τόσο ογκοειδές, λίγο διαφορετική οι διακόπτες. Εδώ βλέπετε, εδώ πρέπει να φαίνεται το δικό μου το προηγούμενο που έχει δύο κουμπιά και αυτό εδώ το μεταλλικό, αυτό το μπλε το εξόγκωμα εδώ πέρα που είναι για πιο ασφάλεια. Αυτό είναι πιο κλασικό, ένα κουμπάκι πάνω και το κάτω δεν είναι στρογγυλό, είναι αυτό εδώ ένα απλό κουμπάκι αλλά με λίγο εσαγρέ επιφάνεια για να μπορείς να το πατάς χωρίς να κλειστείς το δάχτυλό σου. Κατά άλλα είναι πιο απλό. Τώρα θέμα ομορφιάς, εγώ σας λέω είναι θέμα γούστου καθαρά προσωπικά και αυτό μου αρέσει, είναι πολύ καλό. Τώρα βασικά χαρακτηριστικά, πράγματα που τα έχουν και τα δύο ρολόγια. Ενσωματωμένο GPS, πάρα πολύ σημαντικό για αυτούς που θέλουν να χρησιμοποιήσουν το ρολόι τους και να μην έχουν παρέα και το κινητό, να κάνουν πεζοπορία, να κάνουν cycling όπως το έχει μέσα, δηλαδή ποδηλασία, ειδικά όταν είναι σε διαδρομές off-road θα λέγαμε, εκτός δηλαδή κανονικού οδικού δικτύου. Πολύ σημαντικό ότι μπορείς να φορτώσεις τους χάρτες που θέλεις και να δουλεύουν και χωρίς την παρουσία κινητού, άρα έχουμε offline χάρτες, σου έχει ήδη αποθηκευμένους ή μπορεί να τους αποθηκεύσεις εσύ μέσα. Υποστηρίζει συγχρονισμό δεδομένων και με το application το Strava, αυτό θα το ξέρουν όσοι κάνουν ποδηλασία και τα λοιπά, είναι application που είναι εξειδικευμένο για ποδηλάτες. Τα δεδομένα του τα ανταλλάσσει κατευθείαν με το συγκεκριμένο application. Κατά άλλα 4 είπαμε GB μνήμη που μπορούμε να αποθηκεύσουμε κυρίως τραγούδια και τα λοιπά. Πάρα πολλές εφαρμογές, μη σας πω τώρα, τις έχουμε δείξει στο προηγούμενο βίντεο. AMOLED οθόνη, 3 ατμόσφαιρες πίεση που σημαίνει ότι μπορούμε να το φοράμε και ενώ κολυμπάμε, γιατί 3 ατμόσφαιρες νομίζω, αν θυμάμαι καλά, σημαίνει τουλάχιστον 10 μέτρα, άρα σε μια πισίνα, σε ένα κολύμπι, όχι να κάνουμε βυθίσεις, αλλά σε ένα απλό κολύμπι σίγουρα υποστηρίζει. Να σου πω εδώ, έχω δει μέχρι και βιντεάκι που το έχουν βάλει μέσα σε ποτήρι με νερό, το παγώσανε το ποτήρι, έγινε πάγος κυριολεξία, σπάσανε τον πάγο και το ρολόι αμέσως δούλευε κανονικά και το touch του και τα πάντα. Άρα μιλάμε για πραγματικά heavy duty μεταχείριση και συνθήκες. Τώρα η μοναδική διαφορά είναι η μπαταρία. Το παλιό είχε 860 mAh, πραγματικά το είχα πει και θυμάμαι από το πρώτο βίντεο, στην πράξη από τότε που το χρησιμοποιώ επιβεβαιώνομαι,
ξεχνάω πραγματικά να το φορτίσω. Το φορτίζω πλέον που δεν ασχολούμαι όλη μέρα να είμαι πάνω από το ρολόι, το φορτίζω μια φορά κάθε 15 μέρες. Αυτό σημαίνει 860 mAh μπαταρία. Το καινούριο το μοντέλο είπαμε είναι πιο λεπτό, προφανώς δεν θα μπορούσε να έχει τόσο μεγάλη μπαταρία ενσωματωμένη, είναι όμως και πάλι στα 500 mAh. Όπως λέει η εταιρεία, σημαίνει 9 με 12 μέρες ανάλογα τη χρήση. Πιστεύω ότι οτιδήποτε είναι πάνω από εβδομάδα είναι μια χαρά. Όταν ξέρουμε ότι άλλα πανάκριβα κινητά σου ήταν στην πρώτη, άντε το πολύ στη δεύτερη μέρα να πρέπει να το φορτίσεις. Πρέπει να πάμε σε πολύ εξειδικευμένα ρολόγια που μιλάμε εκεί για αξίες άνω των 500 ευρώ. Οπότε αυτό είναι το καινούριο το TUF 6, είπαμε πιο fashionable, πιο λεπτό, αν και συνεχίζει να είναι ένα ρολόι υψηλής αντοχής και ιδιαίτερης κακομεταχείρισης θα έλεγα, μπορεί να δεχθεί όσο πιο κακομεταχείριση θέλει κάποιος, συνιστάται ειδικά για αυτούς που θέλουν να κάνουν off-road περιπέτειες, περπάτημα, ποδηλασία, extreme sports θα έλεγα κτλ. Η μπαταρία του, παρόλο που έχει μικρύνει, είναι πάρα πολύ ικανοποιητική θα έλεγα εγώ, και ταυτόχρονα έρχεται και σε καλύτερη τιμή από το TUF 5, γιατί το TUF 5 είχαμε πει, δεν ξέρω τότε τι τιμή είχαμε πάρει την προσφορά, τώρα είναι στα $120, δηλαδή γύρω στα 100 ευρώ. Το συγκεκριμένο είναι στα 90-92 ευρώ επίσημη τιμή. Βέβαια, όπως θα δείτε κάτω στην περιγραφή, σας έχω και το link απευθείας από την εταιρεία, που την ευχαριστώ που μου το έστειλε, για να το πάρετε, και θα σας έχω και κουπονάκι με τον κωδικό του καναλιού μας για να το πάρετε με 45% έκπτωση. Στην πράξη λοιπόν θα το πάρετε με λιγότερο από 50 ευρώ. Μιλάμε για ένα ρολόι, όπως βλέπετε και το προηγούμενο μοντέλο, και εγώ το χρησιμοποιώ καθημερινά. Πραγματικά όχι απλώς αξίζει τα λεφτά του, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από ρολόγια πολύ πιο επώνυμα και πολύ πιο τριπλάσιας και τετραπλάσιας τιμής ακριβότερα. Οπότε μπαίνετε, βλέπετε από κάτω στην περιγραφή και το link για να μπορείτε να το πάρετε και το κουπονάκι που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να το πάρετε με 45 ευρώ, και αν βιαστείτε μάλλον θα πάρετε και τα δύο συγκεκριμένα δωράκια, το εξτρά λουράκι και τα ακουστικά, και μάλιστα υπάρχει και δυνατότητα αν θέλετε να το παραγγείλετε και από ευρωπαϊκή αποθήκη, που σημαίνει ότι θα το έχετε και πάρα πολύ πιο άμεσα από το να παραγγείλετε από την Κίνα. Και από την Κίνα μπορείτε, νομίζω έρχεται και γύρω στα 8 ευρώ φθηνότερα, αλλά εκεί θα κάνει λίγο περισσότερο. Αν το βιάζεστε μπορείτε να το πάρετε από την ευρωπαϊκή αποθήκη και να το έχετε άμεσα. Μιλάμε τώρα για μέρες ή το πολύ εβδομάδα. Οπότε αυτά για το D2 No. 1 TUF 6, να το πούμε στα ελληνικά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αν θέλετε πιο εξειδικευμένα, σας είπα, δείτε το προηγούμενο βιντεάκι που έλεγα όλες τις δυνατότητες για το TUF 5. Έχει ακριβώς τα ίδια. Σας είπα τις δύο διαφορές που είναι στο design και στην μπαταρία. Οπότε αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, ένα like, ένα subscribe στο κανάλι αν δεν είστε συνδρομητές, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.